Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε το WordPress στον υπολογιστή μας. Και για να γίνει αυτό πρέπει να εγκαταστήσουμε κάποιο software. Το software που προτείνω εγώ είναι το Local by Flywheel. Οπότε πάτε στη Google, ψάχνετε Local by Flywheel, μπαίνετε στο πρώτο site το επίσημο του προγράμματος, πηγαίνετε στην επιλογή Download for Free, διαλέγετε το σύστημα που έχει ο καθένας στον υπολογιστή του. Εγώ προσωπικά έχω Windows. Και στη συνέχεια σας ζητείτε να συμπληρώσετε κάποια στοιχεία και αφού τα συμπληρώσετε κλικάρετε την επιλογή Get Now. Εγώ έχω κατεβάσει ήδη το πρόγραμμα, οπότε πάμε να δούμε απευθείας τη διαδικασία κατάστασης. Έχετε στο νου σας πως αν αντιμετωπίσετε προβλήματα στη διαδικασία κατάστασης, αυτό πιθανόν οφείλεται στο antivirus, οπότε απλά απενεργοποιήστε το ή κάντε μια παύση για όσο διαρκέσει όλη η διαδικασία που θα δούμε τώρα μαζί. Η διαδικασία κατάστασης είναι μια απλή διαδικασία κατάστασης προγράμματος και εφόσον τελειώσει κάνουμε run το πρόγραμμα, κλικάρουμε την επιλογή Finish και όταν ανοίξει το πρόγραμμα το πρώτο που βλέπουμε μπροστά μας ακριβώς είναι το Create a New Site, οπότε το κλικάρουμε και μας ζητάει να δώσουμε ένα όνομα στο site μας, ο καθένας δίνει ό,τι θέλει. Έχει και κάποιες advanced επιλογές, αλλά δεν χρειάζεται να πειράξετε κάτι εδώ, οπότε πάμε στο κουμπί Continue, Preferred και δίνουμε ένα username και ένα password και τέλος Add Site. Και τώρα ξεκινάει η διαδικασία δημιουργίας του site και κατάστασης του WordPress, η οποία διαδικασία κρατάει λίγα λεπτά. Εγώ θα κάνω μια παύση στο βίντεο, οπότε μην ανησυχήσετε λόγω της διαφοράς χρόνου που θα δείτε στο δικό μου υπολογιστή να συμβαίνει όλη η διαδικασία. Και αφού η διαδικασία ολοκληρωθεί, η εικόνα που έχετε είναι ακριβώς ίδια με την εικόνα που έχω αυτή τη στιγμή εγώ στον υπολογιστή μου. Και πριν κλείσω αυτό το βίντεο θέλω να αναφέρω κάποια πραγματάκια. Το πρώτο λοιπόν είναι το κουμπάκι που βλέπουμε εδώ πάνω δεξιά που γράφει Stop Site, το οποίο εάν το κλικάρουμε εμφανίζει Start Site όπως βλέπετε. Και τα άλλα δύο που θέλω να πω είναι αυτά εδώ τα δύο κουμπάκια, το View Site και το Admin. Το View Site, όπως καταλαβαίνετε, αυτό που κάνει είναι να μας εμφανίζει το site μας και το Admin μας επιτρέπει να κάνουμε είσοδο και να έχουμε πρόσβαση στο dashboard ώστε να μπορούμε να εργαστούμε στο site μας. Όπως βλέπουμε τώρα έχουμε πρόσβαση στο dashboard. Και τέλος, τελειώνοντας την όποια δουλειά κάνουμε αποσύνδεση εδώ πάνω δεξιά, Stop Site και κλείνουμε το πρόγραμμα. Τώρα, κάτι τελευταίο. Για να ξαναμπούμε στη διαδικασία να εργαστούμε πάνω σε κάποιο site, η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια. Τι σημαίνει αυτό? Ανοίγουμε το Flywheel, διαλέγουμε το site στο οποίο θέλουμε να εργαστούμε, είναι εδώ αριστερά, κλικάρουμε Start Site, επιλέγουμε Admin, κάνουμε είσοδο, έχουμε πρόσβαση στο dashboard, οπότε μπορούμε να εργαστούμε. Και αυτός εδώ ο τρόπος είναι ο πιο κατάλληλος για να μάθετε WordPress, γιατί δεν χρειάζεται να πληρώσετε για κάποιο post, το έχετε στον υπολογιστή σας.